δεν κάνεις σίγουρα. Αρχίδι, σε γέσο, μιλάς σε μένα έτσι σε έναν κύριο. Ψεματούρι. Δεν την άφησε. Ναι, σε σένα μιλάω. Ναι. Ακυρώθηκε τι στο πρωί. Ναι, σε σένα. Ναι, εσύ. Ναι, ψέματα είσαι. Πού? Με τη Μάρθα πήγες μωρή. Μωρή πήγες με τη Μάρθα. Με τη Λούλα πήγες. Μόνο εσάς. Σοβαρά. Γιατί δεν κυρώθηκε το εσύ. Το εσύ την πρώτη φορά είχε μια κομμάτα. Αγάπη σου μωρή. Ψεματούρα. Και βουλιάξεις. Δηλαδή την Τετάρτη το βράδυ. Είχε ανέβει την πρώτη πρωί. Την πρέπει να την τσιμπάνα. Σε θέλουμε στο γραφείο στην Καρσοπιά. Αγάπη σου μωρή που κοροϊδεύεις. Κοροϊδεύε το Μίτσο. Να βρει να κοροϊδεύσεις. Αγάπη σου μωρή σου το φύγε. Τίποτα, εντάξει. Αρχίδι. Τολμάει να κοροϊδεύεις εμένα. Ρε αρχίδι. Όχι, δεν προσέχω. Όχι, δεν προσέχω. Ένα πτήρα, να βρω. Να βρω μέσα. Δεν μου το χαλάει τώρα. Έχω κάνει εδώ